Τραγούδια από τον ελληνικό κινηματογράφο. Κινηματογράφος. 7η τέχνη. Ξεκίνησε δειλά στις αρχές του 20ου αιώνα για να αναπτυχθεί και να εξελιχθεί σε βαριά βιομηχανία τον 21ο αιώνα. Μουσική, πέμπτη τέχνη, από τις καλές τέχνες, σημαντικό συστατικό κάθε κινηματογραφικής ταινίας, άλλοτε συμμετέχοντας στα δρόμενα, αλλά και πολλές φορές έχοντας και αυτόνομη πορεία. Ο ελληνικός κινηματογράφος ξεκίνησε σε πρωτόλια μορφή την εποχή του Μεσοπολέμου και άρχισε να αναπτύσσεται πιο επαγγελματικά από την δεκαετία του 1950. 1953. Η Ελλάδα έχει βγει από ένα τραυματικό εμφύλιο και ο κόσμος αναζητά ψυχαγωγία σε κωμωδίες για να ξεχάσει την δύσκολη καθημερινότητα. Πρωταγωνιστής ο Βασίλης Λογοθετίδης και στην ταινία «Σαν τα Τσικίτα» ο Τόνης Μαρούλας τραγουδάει σε μουσική Μιχάλη Σουγιούλ και στίχους Αλέκου Σακελάριου «Άρχισαν τα όργανα». Άρχισαν τα όργανα, σήκω απ' τη θέση σου, χόρεψε ζεϊμπέκικο, λύγησε τη μέση σου. Χτύπησε τα πόδια σου πάνω στον ασίγικο σκοπό, έτσι μου αρέσεις, έτσι σ' αγαπώ. Χτύπησε τα πόδια σου πάνω στον ασίγικο σκοπό, έτσι μου αρέσεις, έτσι σ' αγαπώ. Άρχισαν τα όργανα, το παλιό ντερβίσικο, να μη μου το χόρευες, θα ήταν αφύσικο. Χόρευ το κορίτσι μου, πάλαμα κι εγώ να σου χτυπώ, έτσι μου αρέσεις, έτσι σ' αγαπώ. Χόρευ το κορίτσι μου, πάλαμα κι εγώ να σου χτυπώ, έτσι μου αρέσεις, έτσι σ' αγαπώ. Άρχισαν τα όργανα, το μπουζούκι εργάζεται, να το κορίτσι μου σιέται και τεινάζεται. Φτού σου κοπελάρα μου, ρε τι μου κάνεις πω πω πω, έτσι μου αρέσεις, έτσι σ' αγαπώ. Φτού σου κοπελάρα μου, ρε τι μου κάνεις πω πω πω, έτσι μου αρέσεις, έτσι σ' αγαπώ. «1955. Στις 21 Νοεμβρίου 1955, ο Μιχάλης Κακογιάννης κάνει πρεμιέρα με την εμβληματική Στέλλα και μας συστήνει τη Μελίνα Μερκούρη σαν τη γυναίκα που διεκδικεί σε μια βαθιά συντηρητική Ελλάδα. Ο Μάνος Χατζηδάκης στη μουσική, ο Μιχάλης Κακογιάννης στους στίχους, ο Βασίλης Τσιτσάνης στο μπουζούκι και η βραχνή φωνή της Μελίνας μαγεύουν με το ανεπανάληπτο «Αγάπη που γίνες, δίκοπο μαχαίρι». Αγάπη που γίνες, δίκοπο μαχαίρι, κάποτε μου δίνες μόνο τη χαρά, μα τώρα πνίγεις τη χαρά στο δάκρυ. Δεν βρίσκω άκρη, δεν βρίσκω γιατρία, μα τώρα πνίγεις
τη χαρά στο δάκρυ. Δεν βρίσκω άκρη, δεν βρίσκω γιατρία. Είπε πως δεν θα βγει, μα δεν άντεξε. Σήμερα τον κάψανε. Όλους τους αφήνει. Και εσένα, Μίλτο. Θα έρθει και η δική σου η σειρά. Εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους, Ανή. Θα παντρευτούμε. Τι είπες? Θα παντρευτούμε. Όλες είδα τη μάνα μου. Χωρίσαμε και τη μέρα. Φωτιές αναβούνε μες στα δυο του μάτια. Τα αστέρια πέφτουνε όταν με θωρεί. Σβήστε τα φώτα, σβήστε το φεγγάρι. Σαν θα με πάρει τον πόνο μου μυρί. Πότε? Στις 28 το Οκτώβρη, πέφτει Κυριακή. Σαν θα με πάρει τον πόνο μου μυρί. 1955. Χαρούμενοι αλήτες, ελληνικά πανηγύρια και λίγες γυφτοπούλες μαζί με τα ωραιότερα μάτια του ελληνικού κινηματογράφου, η Τζένι Καρέζη σε νεαρή ηλικία, μας χαρίζουν λίγες ώρες ξεχνιασιάς. Στη μουσική ο Μάνος Χατζηδάκης, στους στίχους ο Αλέκος Σακελάριος και όλη η Ελλάδα τραγουδά «Γαρίφαλο στα αυτή». Τραγούδι Σούλη Σαμπάχ, Βασίλης Αυλονίτης, Μίμης Φωτόπουλος. Γαρουφαλό στα αυτή και πονηριά στο μάτι, την τσέπη άδεια πάντοτε και η καρδιά γεμάτη. Γαρουφαλό στα αυτή και ποιος θα σου ταρπάξει, σφίχτη γροθιά το στήθος σου που σκίζει το μετάξι. Χτύπα τα πόδια τσίφτησα, τσίγκανα τουρκο γύφτησα. Χτύπα τα πόδια τσίφτησα, τσίγκανα τουρκο γύφτησα. Γαρουφαλό στα αυτή και στα μαλλιά μαντήλι, είναι το στόμα σου δροσιά, είναι φωτιά τα χείλη. Γαρουφαλό στα αυτή, στο στόμα το τσιγάρο που είναι το τσατήρι σου, να έρθω να σε πάρω. Φέρε μια βόλτα τσίφτησα, τσίγκανα τουρκο γύφτησα. Φέρε μια βόλτα τσίφτησα, τσίγκανα τουρκο γύφτησα. 1959. Το μπουζούκι, από περιθωριακό όργανο, συνδεδεμένο με τον υπόκοσμο, έχει μπει στα ελληνικά σπίτια. Υπεύθυνος γι' αυτό είναι ο Μανώλης Χιώτης, συνθέτης και οργανοπαίχτης. Πρόσθεσε μια χορδή στο τρίχορδο μπουζούκι και απογείωσε το ρυθμό. Στη συγκεκριμένη ταινία, σε δικούς τους στίχους μαζί με τη Μέρι Λίντα, μας γεφυρώνει το συναισθηματικό χάσμα μεταξύ πλούσιων και φτωχών, λαός και κολονάκι. Τι σημασία έχει αυτό, αν είμαι φτωχαδάκι και εσύ αν είσαι πλούσια από το κολονάκι. Όλοι το ίδιο είμαστε σε τούτο το κοσμάκι και όλοι έχουμε καρδιά, λαός και κολονάκι,
κολονάκι. Και πλούτη δυστυχώς ποτέ τους δεν ταιριάζουν, μα όταν θέλουν δυο καρδιές λεφτά δεν λογαριάζουν. Όλοι το ίδιο είμαστε σε τούτο το κοσμάκι και όλοι έχουμε καρδιά, λαός και κολονάκι, λαός και κολονάκι. Αγάπη μου, τίποτα δεν κοιτάει και όταν θα έρθει η στιγμή την πόρτα σου χτυπάει. Όλοι το ίδιο είμαστε σε τούτο το κοσμάκι και όλοι έχουμε καρδιά, λαός και κολονάκι, λαός και κολονάκι. Σε τούτο το κοσμάκι και όλοι έχουμε καρδιά, λαός και κολονάκι, λαός και κολονάκι. 1959. Η εξοραϊσμένη ελληνική πραγματικότητα συνεχίζει να μαγεύει τα πλήθυμε και η μετέπειτα εθνική μας στάρ Αλίκη Βουδουκλάκη, σαν κακομαθημένο κοριτσόπουλο στην ταινία «Το ξύλο βγήκε από τον παράδεισο», τραγουδά σε μουσική Μάνου Χατζηδάκη και στίχους Αλέκου Σεκελάριου «Έχω ένα μυστικό». Έχω ένα μυστικό κρυμμένο στις καρδιάς τα βάθη, κανείς δεν το έχει μάθει και ποτέ δεν θα το πω. Να μείνει θέλω πάντα δικό μου το μυστικό μου, αυτό το μυστικό το γλυκό μου που τ' αγαπώ. Να μείνει θέλω πάντα δικό μου το μυστικό μου, αυτό το μυστικό το γλυκό μου που τ' αγαπώ. Έχω ένα μυστικό που όλα τα ομορφαίνει και πρώτη μου φορά με πλημμυρίζει χαρά. Έχω ένα μυστικό που όλα τα ομορφαίνει και πρώτη μου φορά με πλημμυρίζει χαρά. Έχω ένα μυστικό που στη ματιά μου μέσα λάμπει, το ξέρουνε οι κάμποι, το έχει μάθει το βουνό. Το τραγουδούν τη νύχτα στα κλόνια όλα τα ειδόνια κι όλο το γράφουν τα χελιδόνια στον ουρανό. Το τραγουδούν τη νύχτα στα κλόνια όλα τα ειδόνια και το έχουν γράψει τα χελιδόνια στον ουρανό. Έχω ένα μυστικό που τη ζωή μου έχει αλλάξει, μα δεν το έχω σκοπό ποτέ μου να σας το πω. Έχω ένα μυστικό που τη ζωή μου έχει αλλάξει, μα δεν το έχω σκοπό ποτέ μου να σας το πω. Έχω ένα μυστικό που μες στα χείλια μου έχει
λέξη κι είναι μια λέξη μόνο, μια λεξούλα μόνο μια. Σαν έρθει η νύχτα η ξενογιάστρα τη γράφουν τα άστρα κι όλο τι λένε μέσα στη γλάστρα τα γιασένια. Σαν έρθει η νύχτα η ξενογιάστρα τη γράφουν τα άστρα κι όλο τι λένε μέσα στη γλάστρα τα γιασένια. Έχω ένα μυστικό που τη ζωή μου έχει αλλάξει, μα δεν το έχω σκοπό ποτέ μου να σας το πω. Έχω ένα μυστικό που όλα τα ομορφαίνει, μα δεν το έχω σκοπό ποτέ μου να σας το πω. 1960. Ο ελληνικός κινηματογράφος, μέσω της μουσικής του Μάνου Χατζηδάκη, γίνεται παγκόσμιος. Η ταινία του Ζιλ Ντασέν «Ποτέ την Κυριακή» κερδίζει το Όσκαρ μουσικής και όλος ο πλανήτης τραγουδά σε στίχους του συνθέτη «Τα παιδιά του Πειραιά». Ο αστικός μύθος λέει ότι τη μουσική την έγραψε ο Μάνος μέσα σε ένα ταξί και είναι το πρώτο μη αγγλόφωνο τραγούδι που έλαβε τέτοια διάκριση. Από το παράθυρο μου στέλνω 1, 2 και 3 και 4 φίλια που φτάνουν στο λιμάνι 1 και 2 και 3 και 4 πουλιά. Πως ήθελα να έχω 1 και 2 και 3 και 4 παιδιά, πόσα θα μεγαλώσουν όλα να γίνουν λεβένες για χάρη του Πειραιά. Όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκω άλλο λιμάνι, τρέλη να με έχει κάνει όσο το Πειραιά, που όταν βραδιάζει τραγουδιά μαραδιάζει και τις πένιες του αλλάζει, γέμιζε από παιδιά. Πόρτα μου σ' αυγό δεν υπάρχει κανείς που να μην τον αγαπώ, και σαν το βράδυ κοιμηθώ ξέρω πως θα τον ονειρευτώ. Πετράδια βάζω στο λαιμό και μια χάντρα φυλαχτώ, γιατί τα βράδια καρτερώ στο λιμάνι σ' αυγό κάποιον άγνωστο να βρω. Όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκω άλλο λιμάνι, τρέλη να με έχει κάνει όσο το Πειραιά, που όταν βραδιάζει τραγουδιά μαραδιάζει και τις πένιες του αλλάζει, γέμιζε από παιδιά. «1961. Όμως γυρίζονται και ελληνικές ταινίες μη ψυχαγωγικού χαρακτήρα. Δείγμα του ελληνικού νεορεαλισμού η ταινία «Συνοικία το όνειρο», την οποία ο τότε πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Καραμανλής λογόκρινε με το επιχείρημα ότι με την εικόνα που παρουσίαζε δυσφημούσε την χώρα. Ο Μίκης Θεοδωράκης έδισε την ταινία με την εμβληματική του μουσική και ο Γρηγόρης Μυθικότσης σε στίχους του Τάσου Λιβαδίτη τραγουδά με δωρικότητα «Βρέχει στην φτωχογειτονιά». Μικρά κι ανήλια στενά και σπίτια χαμηλά μου, βρέχει
στη φτωχογειτονιά. Βρέχει και στην καρδιά μου, βρέχει στη φτωχογειτονιά. Βρέχει και στην καρδιά μου. Αχ, ψεύτικια δικαιτουνιά, που ανάψες τον καημό μου. Είσαι μικρός και δεν χωράς τον αναστέναγαμό μου. Είσαι μικρός και δεν χωράς τον αναστέναγαμό μου. Αμέτρητες δεν έχει ο κόσμος άλλες. Φεύγουν οι μέρες μου βαριά σαν της βροχής τις τάλες. Οι μέρες μου βαριά σαν της βροχής τις τάλες. Αχ, ψεύτικια δικαιτουνιά, πανάψες τον καημό. Τον αναστέναγαμό μου. Είσαι μικρός και δεν χωράς τον αναστέναγαμό μου. 1963. Ο Βασίλης Γεωργιάδης γυρίζει την ταινία «Κόκκινα φανάρια». Η Τρούμπα στις δόξες της αφηγείται τις ιστορίες των κοριτσιών ενός οίκου ανοχής. Η πανέμορφη Τζένι Καρέζη, μετανάστρια από την Ανατολική Ευρώπη, ανατριχιαστικά επίκαιρο, η τσατσά Δέσπο Διαμαντίδου και η χαρακτηριστική Κατερίνα Χέλμη, σε ρόλο απελπισμένης πόρνης που θα φαρμακοθεί για τον έρωτα του νταβατζή της Ντορί. Η βραχνή φωνή της πόλης Πάνου, σε μουσική Σταύρου Ξαρχάκου και τους εξαιρετικούς στίχους του θεατρικού συγγραφέα Αλέκου Γαλανού, τραγουδά για του λιμανιού το Καλτερίνου. Η ταινία είχε προταθεί για Όσκαρ ξενόγλωσσης ταινίας, αλλά το έχασε από το 8,5 του Φελίνη. Του λιμανιού το Καλτερίνι όσοι δεν ζήσαν, μα που δεν ξέρουν είναι πόνος και καημός. Πως κλαίει ο άνθρωπος που τα όνειρά του τώρα σβήσαν, πως ο πικρός του κόσμου ο κατάτρεγμος. Νυχτές, ανάσες και βρυσιές, βαμμένα χείλια παγωμένα στις γωνιές. Κι είναι θάνατος αργός του πεζοδρόμιου ο νόμος ο σκληρός.
λυτρωμένες αγκαλιές, ιστορίες τραγικές γράφονται μες στις κρύες φτωχογειτονιές. Το τραγούδι σπαραγμός, η ζωή κατατρεγμός, το καλτερί με ένας ατέλειωτος καημός. όσοι δεν ζήσαν, να που δεν ξέρουν τι είναι πόνος και καημός. Πώς κλαίει ο άνθρωπος που τα όνειρά του τώρα σβήσαν, πόσο πικρός του κόσμου ο κατάτρεγμος. Σβήσαν τα φώτα στα στενά του λιμανιού, τα καλτερίμια σκοτεινά, και σταμάτησε η ζωή, το ψέμα το πιασιδωμένο της να ζει. Πίκρα δάκρυ στεναγός, ξεχαστήκαν κι ο καημός, έγινε όνειρο γαλάζιος ουρανός. Και τα πρόσωπα χλωμά, κουρασμένα τα κορμιά, μέσα στον ύπνο ψάχνουν να βρουν λησμονιά. 1964. Είναι πολλά τα λεφτά, Άρη, απαντά ο Σπύρος Καλογύρου στον Νίκο Κούρκλο, όταν τον ρωτά γιατί πρέπει να χτυπηθούν. Έτσι γεννιέται μια παροιμιώδης φράση που χρησιμοποιούν συχνά οι νεοέλληνες, χωρίς να ξέρουν ότι είναι από την ταινία του Ντίνου Δημόπουλου «Λόλα». Σκληροί άνδρες του υποκόσμου και καλόκαρδες πόρνες στην Τρούμπα, αγαπημένο θέμα της εποχής. Ο Σταύρος Ξαρχάκος γράφει τη μουσική, ο Βαγγέλης Γκούφας τους στίχους, και αφού το όνειρο έμεινε δεμένο στο μουράγιο, η πρωτοεμφανιζόμενη δίκη σχολείου τραγουδά «Του ήλιου σβήστηκε το φως». Τι έπαθες, Γέρο, πώς βρέθηκες εδώ? Θα καθαρίσω εγώ με τον Κύριο. Κοπιάσαι ρε Λεβέντη.
Σε σενάριο Αλέκου Σεκελάριου γυρίζεται η ταινία Διπλοπενιές με πρωταγωνιστές Βουγιουκλάκη Παπαμιχαήλ. Η πρώτη προσπάθεια για μουσική τουριστική ταινία σε διεθνή διανομή με τίτλο Dancing the Sirtaki. Ο Σταμάτης Κόκοτας, νεαρός, χωρίς φαβορίτες, παίζει μπουζούκι και ο Παπαμιχαήλ από το γιαπί στις πίστες. Η πτωχή και σεμνή σύζυγος Αλίκη, μην αντέχοντας την προκλητική και πλούσια Ρίκα Διαλυνά να μοστράρει το πανέμορφο μπούστο τους, την εξορακίζει από την πίστα και σε μουσική Σταύρου Ξαχάκου και στίχους Νίκου Γκάτσου εξυμνεί τον Λευτέρη σε ρυθμούς χασεποσέρβικου. Το τραγούδι έγινε επιτυχία με τη φωνή της Βίκης Μοσχολιού και ποτέ δεν ηχογραφήθηκε σε δίσκο με τη φωνή της Αλίκης. Λευτέρη, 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 σε έχω στα βάρη στο παλιό μου το τευτέρι. Λευτέρη, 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 τι κοροϊδεύεις και έχω γίνει πια ξεφέρι. Βάλε μυαλό, για κάνε μου τη χάρη, βάλε μυαλό, χρυσό μου παλικάρι. Σταμάτα πια, σε πήρα με χαπάρι, σταμάτα μη μου κάνεις το λιοντάρι. Στην αμμουδιά μου κλέψανε τη βάρκα και δεν θα έρθω να πάμε απόψε τσάρκα. Στον ουρανό με γέλασε τα αστέρι και δεν θα βρω το σπίτι σου Λευτέρη. Μα την αυγή που η μέρα θα χαράξει θα μπω στου μπαρ, θα το δωρού τα μάξι. Και ένα και δυο Λευτέρη, Λευτεράκι, θα έρθω να σου τα ψάλω ένα κεράκι. Λευτέρη, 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 σε έχω στα βάρη στο παλιό μου το τευτέρι. Λευτέρη, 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 τι κοροϊδεύεις και έχω γίνει πια ξεφέρι. Βάλε μυαλό, για κάνε μου τη χάρη, βάλε μυαλό, χρυσό μου παλικάρι. Σταμάτα πια, σε πήρα με χαπάρι, σταμάτα μη μου κάνεις το λιοντάρι. Αμμουδιά μου κλέψανε τη βάρκα και δεν θα έρθω να πάμε απόψε τσάρκα. Στον ουρανό με γέλασε τα αστέρι και δεν θα βρω το σπίτι σου Λευτέρη. Μα την αυγή που η μέρα θα χαράξει θα βρω σου πάρκα το δωρού τα μάξι. Ένα και δυο Λευτέρη, Λευτεράκι, θα έρθω να σου τα ψάλω ένα κεράκι. Ας πες κόρδεν. Σταμάτα το πικάπ ρε. Τι έπαθες? Κόλληση βελόνα. Φέρα μας δυο κοτοπουλάκια. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όλοι οι ερωτευμένοι τρώνε κοτόπουλα. Μία εξήγηση υπάρχει. Ποια?
Όταν ξανάρθετε θα στην πω. Άσε τα λόγια και φέρε μας 2 κοτοπουλάκια. Δυστυχώς μόνο ένα υπάρχει. Είναι φρέσκο. Φρέσκο δεν θα πει τίποτα για πέταμα. Ορίστε. Εννοώ έτοιμο να πετάξει. Δεν σου είπα ότι εδώ θα βρούμε και του πουλιού το γάλα. Τι πράγμα να ρεμπέξω το πουλί. Όχι βρε παιδί μου. Πώς σου ήρθε αυτό? Άκουσα ότι θέλετε το γάλα του πουλιού. Ρε Σαράτη, εγώ τι θα φάω σήμερα? Μαγιτάρια δηλητηριασμένα. Μα που να φας τη γλώσσα σου. Τότε να φας βατραχοπόδαρα. Άι στο διάλογο. Να πας. Να σου δώσω μία ρε νεροκελώνα να σου πουφ να χάσεις σαν τα νάπα. Εδώ να παραδώσει. Λέγε τι έπιασε σήμερα. Έπιασε, τι έπιασα, δικάρις έπιασα. Δρυσιτζίδης και όλοι σπαγκουραμένοι, τι έπιασα. Ήρθε ο Στραβάραπας του νικητής με εκείνον τον άλλο του Πορτοφουλά, αυτός που είναι έτσι. Ήπιαν κάτι ούζα, της έδωσα λίγο σαλαμάκι σάπιο εκεί, λίγο τυράκι, 9,80 πέσει 9. Γιατί να πω 9? Πέσει 9 τώρα, γράφει εκεί. Ήρθε μετά ο άλλος εκείνος ο Πορτοφουλάς που τον κυνηγάει στην ομιλία όλο. Ξέρεις ποιος σου λέω, εκείνος που είναι έτσι που τραβάει, φοράει την τραγιά σκανάποδα και κλέβει με το ένα μάτι. Ήρθε με μια παρέα, ήπιαν κάτι ούζα, 2 κατοστάρια, έφτιαξε 2 αυγά, λίγο σαλαμάκι, 16 και 40, πες 15. Γιατί 15? Πες 15 για τη στρογγυλοποίηση, τι θα κάνουμε, θα πάμε κόντρα στους δικατικούς αριθμούς τώρα. Ήρθε και ο άλλος, ξέρεις ποιον λέω, εκείνος που μιλάει σένα και κοιτάει στο τόκιο που είναι έτσι ο αλήθωρος. Έφερε μια μεγάλη παρέα, έκανα κάτι αυγά, της έδωσα 2 κονσέρβες σάπιες που είχαμε, λίγο τυρί, κάτι ψωμιά, κάτι αυτά, 43 κύκους, πες 40. Όχι, δεν λέω 40. Γιατί άμα πω 40, 40 θα είναι η ώρα σου. 1966. Το αντίπαλο δέος στην Αλίκη Βουγιουκλάκη δεν ήταν η Τζέννη Καρέζη, αλλά η ψεύτικη ευημερία με το παραμυθένιο τέλος που είχαν πολλές ταινίες της εποχής. Αντιπαράθεση σε όλα αυτά είναι οι ταινίες του Νίκου Ξανθόπουλου. Το παιδί του λαού παίζει και τραγουδάει σε μελοδράματα, υποδιόμενος τον αδικημένο και κατατρεγμένο. Χαρακτηριστικό δείγμα η ταινία με το σημασιολογικά πετυχημένο τίτλο «Κάποτε κλαίνει τη δυνατή», όπου σε μουσική Απόστολου Καλδάρα και στίχους Ευτυχίας Παπαγιανοπούλου τραγουδά Πετραδάκι, Πετραδάκι. Πετραδάκι, Πετραδάκι, για τα σένα το χτίσα. Πετραδάκι, Πετραδάκι, για τα σένα το χτίσα. Της αγάπης το τσαρδάκι, κι όμως δεν σ' αποκτήσα. Της αγάπης το τσαρδάκι, κι όμως δεν σ' αποκτήσα. Στα ψηλά τα σκαλοπάτια όσες ανεβήκανε, βρήκαν πλούτη μεγαλεία, μα καρδιά δεν βρήκανε. Βρήκαν πλούτη μεγαλεία, μα καρδιά δεν βρήκανε. Για μια πλούσια αγάπη τη δική μου προδώσες. Για μια πλούσια αγάπη τη δική μου προδώσες. Και το ταπεινό τσαρδί μου το περιφρόνησες. Και το ταπεινό τσαρδί μου το περιφρόνησες. Στα ψηλά τα σκαλοπάτια όσες ανεβήκανε, βρήκαν πλούτη μεγαλεία, μα καρδιά δεν βρήκανε. Βρήκαν πλούτη μεγαλεία, μα καρδιά δεν βρήκανε. Άναψα ένα βράδυ, το τσαρδάκι το κάψα. Λόγες άναψα ένα βράδυ, το τσαρδάκι το κάψα. Ύστερα πάνω στη στάχτη, μοναχός μου έκλαψα. Ύστερα πάνω στη στάχτη, μοναχός μου έκλαψα. «1968. Εποχή δικτακτορίας. Ανθεί το ελληνικό μιούζικαλ όπου μεσουρανούν ο Βουτσάς, η Λάσκαρη, η Καραγιάννη.
Στην ταινία «Μια κυρία στα μπουζούκια», σε μουσική Μίμη Πλέσα και στίχους Λευτέρη Παπαδόπουλου, η Μέρη Χρονοπούλου, φορώντας ένα κλασικό πια μαύρο φόρεμα, με ένα σκίσιμο δίκινη μαχαιριά στο στήθος, τραγουδά «Του αγοριού απέναντι». Η ίδια έχει δηλώσει ότι το συγκεκριμένο τραγούδι απογείωσε την καριέρα της, αλλά κατέστρεψε την προσωπική της ζωή με το πρότυπο της αυταρχικής, χειραφετημένης γυναίκας. Του αγοριού απέναντι, πείτε του πως πεθαίνω, για τα βαριά ματόκλαδα, ματόκλαδα και τα βαριά τα χέρια. Πείτε του πως ξαγρύπνησα και με το πόνο δείπνησα, γυρεύοντας τα μάτια του, τα μάτια του και τα ζεστά και τα ζεστά του χέρια. Του αγοριού απέναντι, πείτε του πως το θέλω, να μου δει τα μεσάνυχτα, μεσάνυχτα και δίπλα μου να πέσει και ως τα ξημερώματα να καίνε τα πατώματα. Θάλασσα τα χάδια του, τα χάδια του κι εγώ φωτιά, κι εγώ φωτιά στη μέση. Μια θάλασσα τα χάδια του, τα χάδια του κι εγώ φωτιά, κι εγώ φωτιά στη μέση. 1968. Το ζευγάρι Βουγιουκλάκη-Παπαμιχαήλ κυριαρχεί καλλιτεχνικά και εμπορικά με το αιώνιο δίπολο Πλούσια και φτωχός και Τούμπαλιν, όπου στο τέλος παντρεύονται. Στην ταινία η Αρχόντισσα και ο Αλήτης, σε ρυθμό χασάπικο, με πιάτα που σπάνε στην αρχή και με ρεφρέν ρυθμού ζεμπέτικου απτάλικου, σε μουσική Νίκο Μαμαγκάκη και στίχους Ντίνο Δημόπουλου, το πρωταγωνιστικό δίδυμο τραγουδά το προφανές. Πώς η αγάπη θέλει δύο για να ζεσταθεί. Η αγάπη θέλει δύο για να ζεσταθεί, να παλέψει με το κρύο, να στεριώσει, να σταθεί. Η αγάπη θέλει δύο για να ζεσταθεί, να παλέψει με το κρύο, να στεριώσει, να σταθεί. Όπα να ζήσετε τα γόρια. Διασκεδάσουμε. 1969. Αν ο Μανώλης Σιώτης έβαλε το μπουζούκι στα σαλόνια, ο Γιώργος Ζαμπέτας το επέβαλε στη διασκέδαση των Ελλήνων της εποχής.
Με πολλές εμφανίσεις στον ελληνικό κινηματογράφο, στην μέτρια καλλιτεχνικά ταινία με τον Λάμπρο Κωνσταντάρα, ο Μπλοφατζής, η Μαρινέλα με παντελόνι, καμπάνα και αγοραίο κούρεμα, τραγουδά σε μουσική Γιώργου Ζαμπέτα και Στίβους Πυθαγόρα, κρίμα τον πόηση. Κρίμα τα νιάτα κι η τσαχπινιά, κρίμα το πόη σου καλέ. Άντρας 2 μέτρα σαν το κουκλί, να ζητιανεύει στο φίλι. Μια γυναίκα σε φέρνει βολτά και σε έχει κάνει να κλαις. Κάνε πέρα γυναίκες, θα βρεις να σ' αγαπήσουν πολλές. Μια γυναίκα σε φέρνει βολτά και δεν σου ρίχνει ματιά. Και γελάνε μαζί σου όλοι οι άντρες στη γειτονιά. Κράτα μια στάλα εγωισμό, μυαλό δε σου μείνε καλέ. Κι αν δεν σε θέλει κάνε στροφή, κι ο κόσμος πια δεν θα χαθεί. Μια γυναίκα σε φέρνει βολτά και σε έχει κάνει να κλαις. Κάνε πέρα γυναίκες, θα βρεις να σ' αγαπήσουν πολλές. Λάι, λάι, λα, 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 λάι, λάι, λα, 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 λάι, λάι, λα, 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 λα. Λάι, λάι, λα, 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 λάι, λάι, λα, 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 λάι, λάι, λα, λάι, λα, λα. Μαζί σου όλοι οι άντρες στη γειτονιά. «1970. Η Ελλάδα σιωπά κάτω από τον τρόμο της Χούντας και ο Νίκος Φόσκολος γυρίζει ταινίες ηρωικού κοινωνικού περιεχομένου. Πριν τον κερδίσει τηλεόραση και ο άγνωστος πόλεμος. Στην ταινία «Ορατότης 0», αφού ο Νίκος Κούρκουλος σε μια σπαρακτική ερμηνεία βροντοφωνάζει «Όχι άλλο κάρβουνο», βάζει φωτιά στα υπάρχοντά του, ενώ ακούγεται σε μουσική Μίμη Πλέσα και στίχους Λευτέρη Παπαδόπουλου, ο άγνωστος τότε Στράτος Διονυσίου να τραγουδά στον πρωτότυπο τίτλο «Κύμα πικρό», τον εθνικό ύμνο του λαϊκού τραγουδιού. Βρέχει φωτιά στη στράτα μου, φωτιά που με έχει κάψει, για τα φτωχά τα νιάτα μου κανένας δεν θα κλάψει. Η ζωή εδώ τελειώνει, σβήνει το καντήλι μου κι η ψυχή σαν χελιδόνι φεύγει απ' τα χείλη μου. Κύμα πικρό στην πλώρη μου και τα πανιά σκισμένα, ούτε ο αδερφός
τέλος αγόρι μου. Δεν νοιάστηκε για σένα. Η ζωή εδώ τελειώνει. Σβήνει το καντήλι μου. Κι η ψυχή σαν χελιδόνι φεύγει απ' τα χείλη μου. «1971. Ο Κατεργάρης. Τελευταία ασπρόμαυρη παραγωγή της Φίνος Φιλμ, όπου ο πρωταγωνιστής αείμνηστος Χρόνης Εξαρχάκος προσπαθεί να συνετίσει τη μικρή αδερφή, Νόρα Βαλσάμι, που επιθυμεί να εξυγχρονιστεί κοινωνικά με γιορτές τύπου του «No as better» ή «as better», όπως λέει χαρακτηριστικά η σύζυγος Κατερίνα Γιουλάκη. Παρά τη γενική ατμόσφαιρα έκκλησης των ηθών για την εποχή, με σύμμαχο τον αυστηρό καθηγητή θεολογίας Πλούταρχο, Σπύρο Καλογύρου, υποκλίνονται στην ερμηνευτική δεινότητα του άξιου κιθαροδού Γιάννη Πουλόπουλου, ο οποίος μετά τους τριάμβους του στα ελληνικά musicals ερμηνεύει σε στίχους Λευτέρη Παπαδόπουλου και μουσική Μίμη Πλέσα «Ποια νύχτα σ' έκλεψε», αποδεικνύοντας γιατί θεωρείται από τους καλύτερους τραγουδιστές της γενιάς του. Βροχή στο πρόσωπό μου, ο ήλιος πουθενά, ψάχνω για το όνειρό μου, μα γύρω μου βουνά, μα γύρω μου βουνά. Ποια νύχτα σε έκλεψε, ποια πίκρα σε κρύψε, και τώρα πια, για ποιαν θα τραγουδώ. Νωρίς που βράδιασε, ο κόσμος άδειασε, αγάπη μου δεν θα σε ξαναδώ, δεν θα σε ξαναδώ. Στις λησμονιάς στη βρύση δεν έχει πια νερό, ξέρω δεν θα γυρίσει, μα θα την καρτερώ, μα θα την καρτερώ. Ποια νύχτα σε έκλεψε, ποια πίκρα σε κρύψε, και τώρα πια, για ποιαν θα τραγουδώ. Νωρίς που βράδιασε, ο κόσμος άδειασε, αγάπη μου δεν θα σε ξαναδώ, δεν θα σε ξαναδώ. «1971. Ο Αλέξης Δαμιανός γυρίζει την εμβληματική ταινία «Ευδοκία». Εδώ δεν υπάρχει τραγούδι, αλλά ο λεβεντόκορμος Λοχίας Μπάσκος, που ερμηνεύει ο άγνωστος ηθοποιός Γιώργος Κουτούζης, χωρίς μετέπειτα ιδιαίτερη καριέρα, σε μουσική Μάνο Λοΐζου, χορεύει με σεβασμό και δωρικότητα που αρμόζει το ζεμπέκικο της Ευδοκίας. Ένα μουσικό θέμα που φτάνει για τους νεοέλληνες περιέργως στα όρια της αναγνωρισιμότητας του Ζορμπά και των παιδιών του Πειραιά.
1971. Είναι η εποχή των hippies, του love, sex and rock and roll. Στην Ελλάδα όμως ζούμε εποχή πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Ο Γιάννης Δαλιανίδης γυρίζει την ταινία «Μαριχουάνα Stop». Ο Τόλης Βοσκόπουλος, ατσαλάκωτος και ερωτευμένος με την πρωταγωνίστρια, τραγουδά σε μουσική Μίμη Πλέσα και στίχους Λευτέρη Παπαδόπουλου το φεγγάρι πάνω θέμα, ενώ η Ζωή Λάσκαρη με ελαφή σιωπάτημα χορεύει και επιβεβαιώνει το χαρακτηρισμό της ωραιότερης όλων. Το φεγγάρι πάνω θέμου ασημένιο τάλιρο και με το κορίτσι θέμου πάμε για το φαλήρο. Στο κρεβάτι πέσει και γελάει μου. Θεέ μου πως να κλείσω μάτι με μια κούκλα πλάι μου. Το φεγγάρι ζαλισμένο στο σεντόνι παιδιά. Παρακαλώ. Μα αφού γράφεις φασολιά 3, γιατί χρεώνεις 4? Ναι, Μίτσο μου, αλλά εσύ έφαγες γίγαντες. Βέβαια, το ίδιο θα πλήρωνες τα λόπια και το ίδιο τους γίγαντες. Και τι γίγαντες, με το συμπάθειο να. Αυτές γίνονται και γεμιστές. Έτσι, Μίτσο. Μα έπρεπε να το λέει ο κατάλογος. Ναι, Μίτσο μου, αλλά το κατάλογο δεν τον εγγράφω εγώ. Τα παραπονά σου στον κύριο συγγραφέα από εκεί. Τώρα θα τα πούμε. Α, το ζώον έπρεπε να σε έχει ειδοποιήσει. Διότι όταν είχα μαγειρέψει τους γίγαντες, τους είχαμε γράψει τον κατάλογο. Καταλάβατε. Και εμένα τι με νοιάζει, κύριε. Μου ζητάτε μια δραχμή παραπάνω. Ναι, δεν καταλάβατε. Οι γίγαντες είναι άλλο πράγμα. Είναι καρδαμωμένοι. Αυτά που κάνεις θα το κλείσεις, να το ξέρεις. Να σε κλείσουν στο φρενοκομείο να ησυχάσουν. Καλησπέρα. Καλώς του μάγου με τα δώρα. Ψώνιζες εφηντικό? Μάλιστα, κύριε Ζήκο, ψωνίσαμε. Α, ψωνίσατε. Μάλιστα. Ψωνίσατε, βέβαια. Πετάς τα λεφτά στα παλιοκούτια και δεν κοιτάς να πάρεις κανένα σακί φαγιές να πουλάμε. Που ζητάει ο κόσμος φαγιές και τους δίνω εγώ εδώ πέρα ρουβίθια. Τι λέω, ρε, τρελάθηκες. Ένα τους βάλει φακές δεν έχουμε εκεί πέρα. Μπα, είχαμε, δεν έχουμε, φύγανε οι φακές. Τι γίνανε, τις πούλησες? Δεν τις πούλησα, φύγανε μαναγιές τους. Διότι σκάσανε οι φακές, βγήκαν τα μαμούνια, πήρε κάθε μαμούνι στην πλάτη από μια φακή και δρόμου τον ανήφορο. Διαταγές. Πετάξω απέναντι στο εστιατόριο και φέρε μου κάτι να τσιμπήσω. Μάλιστα, τι να σας φέρω? Κάτι ελαφρό δεν θα φάω σήμερα, δεν πεινώ. Μια μακαρονάδα. Με σαλτσίτσα? Με σαλτσίτσα. Και ένα κοτόπουλο. Και μια μερίδα αρνάκι. Ψητό? Ψητό. Και που είσαι πες του να ετοιμάσει μια καλή μερίδα και φτέδες. Και μια συναδρίδα. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει να πας εσύ να την ψαρέψεις. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Άντε πήγαινε και που είσαι. Να ετοιμάσει μια καλή σαλάτα πες. Και ένα μπουκάλι μπύρα και ψωμιά. Μάλιστα. Μόνο αυτά? Σου είπα θα τσιμπήσω σήμερα. Δεν θα φάω, δεν έχω όρεξη. Λαχεία, Δευτέρα κληρώνουν. Λαχεία, δώσ' όλα λαχεία. Το παίρνουμε μαζί? Όχι. Γιατί? Γιατί μαζί σου δεν θέλω να έχω ούτε πυρετό. Ούτε πυρετό. 1976. Η Ελλάδα αναπνέει ελεύθερη. Η τηλεόραση κυριαρχεί και ο ελληνικός κινηματογράφος παρακμάζει. Ο Παντελής Βούλγαρης γυρίζει την ταινία Happy Day, όπου σε μουσική και στίχους του Διονύση Σαββόπουλου, η μορφή του ηθοποιού Σταύρου Καλαρόγλου, αλλά η αναγνωρίσιμη φωνή του λαϊκού βάρδου Μιχάλη Μενιδιάτη μας λέει πως τούτο το καψόνι μοιάζει να είναι ολόκληρη ζωή. Λαϊκός τραγουδιστής.
τους ανθρώπους με πληγωμένο εγωισμό. Κι όμως είμαι ο τελευταίος, γιατί δεν έχω ούτε κι αυτό. Κι όμως είμαι ο τελευταίος, γιατί δεν έχω ούτε κι αυτό. Μάνα μ' όλα παίρνουνε και όλα γίνονται ξανά. Όμως τούτη η θητεία δεν σταματάει πουθενά. Να φύγω, τι θα αντικρίσω, τι θα βγει. Τούτο το καψόνι μοιάζει να είναι ολόκληρη ζωή. Τούτο το καψόνι μοιάζει να είναι ολόκληρη ζωή. Μάνα μ' όλα παίρνουνε και όλα γίνονται ξανά. Τούτη η θητεία δεν σταματάει πουθενά. Όλα τα υπάρχοντά μου έχουν φθαρεί σιγά σιγά. Όμως μέσα δεν αλλάζει και σιγοβράζει μια φωτιά. Όμως μέσα δεν αλλάζει και σιγοβράζει μια φωτιά. Μάνα μ' όλα παίρνουνε και όλα γίνονται ξανά. Όμως τούτη η θητεία δεν σταματάει πουθενά. 1983, Ρεμπέτικο. Ταινία του Κώστα Φέρη, όπου μέσα από την πραγματική ιστορία των ανθρώπων του Ρεμπέτικου, Τσιτσάνης, Νίνου κλπ, παρουσιάζεται η ιστορική τοιχογραφία της Ελλάδας του 20ου αιώνα. Ο Σταύρος Ξαρχάκος συνθέτει ένα μουσικό θαύμα που αποτελεί αιώνιο σύμβολο λαϊκής μουσικής δεξιότητας. Η ταινία σάρωσε τα βραβεία στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης και έλαβε μεταξύ άλλων και την Αργυρή Άρκτο στο Φεστιβάλ του Βερολίνου το 1984. Από όλα τα κορυφαία τραγούδια της ταινίας, επιλέγουμε τους στίχους του Νίκου Γκάτσου που αποτελούν μάθημα αυτογνωσίας για όλες τις επόμενες γενιές. Το δίχτυ ερμηνεύει στην ταινία η Σωτηρία Λεωνάρδου, ενώ στο δίσκο το ακούμε από τη στιβαρή φωνή ενός πραγματικού ρεμπέτη, του Τάκη Μπίνη. Κάθε φορά που ανοίγεις δρόμο στη ζωή, μη περιμένεις να σε βρει το μεσονύχτη. Έχε τα μάτια σου ανοιχτά βράδυ πρωί, γιατί μπροστά σου πάντα πλώνεται ένα δίχτυ. Έχε τα μάτια σου ανοιχτά βράδυ πρωί, γιατί μπροστά σου πάντα πλώνεται ένα δίχτυ. Αν κάποτε στα βροχιά του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος βρες την άκρη της κλωστής, κι αν είσαι τυχερός ξεκίνα πάλι. Αν κάποτε στα βροχιά του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος βρες την άκρη της κλωστής, κι αν είσαι τυχερός
αυτό το δίχτυ έχει ονόματα βαριά που είναι γραμμένα σε 7 σφράγι στο κοιτάπι. Άλλοι το λένε του κάτω κόσμου πονηριά κι άλλοι το λένε της πρώτης ανοίξης αγάπη. Άλλοι το λένε του κάτω κόσμου πονηριά κι άλλοι το λένε της πρώτης ανοίξης αγάπη. Αν κάποτε στα βροχιά του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος βρες την άκρη της κλωστής κι αν είσαι τυχερός ξεκίνα πάλι. Αν κάποτε στα βροχιά του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος βρες την άκρη της κλωστής κι αν είσαι τυχερός ξεκινά πάλι. Ποιος είναι? 1984. Είναι η εποχή των μεγάλων δημιουργών, των ποιητών της εικόνας. Ο Θόδωρος Αγγελόπουλος γυρίζει την ταινία «Ταξίδι στα Κύθυρα», όπου σε μουσική και στίχους Ελένης Καραΐνδρου ο Γιώργος Νταλάρας τραγουδά το ομώνυμο τραγούδι και η βιβλική μορφή του Μάνου Κατράκη αγκαλιάζει όλη την μετεμφυλιακή Ελλάδα. Άρρωστη καρδιά δεν βρίσκει γιατρία στη λησμονιά, χάνεται στα γιάση μέσα στο βοριά, στα ξένα μακριά. Κι όλο περιμένει πάλι τη στιγμή να ξαναρθεί το καράβι στο λιμάνι θα φανεί, θαλασσινό πουλί στα όνειρά μας. Σ' άγγιξε ξανά του κόσμου η παγωνιά κι η ερμηνεία, πώς να τη γιατρέψει στην παλιά πληγή βαθιά μες στην ψυχή. Κι όλο περιμένει πάλι τη στιγμή να ξαναρθεί το καράβι στο λιμάνι θα φανεί, θαλασσινό πουλί στα όνειρά μας. «1997. Μετά από πολλά χρόνια, μια ελληνική ταινία φέρνει τους νεοέλληνες στη σκοτεινή αίθουσα. Το Βαλκανιζατέρ του Σωτήρη Μπορίτσα κόβει 290.000 εισιτήρια, ενώ στη μουσική και στίχους Νίκου Πορτοκάλογλου ο Γιάννης Κότσιρας τραγουδά «Χρέη παλιά». Περιμένεις μη μ' ακολουθάς, δρόμο σκληρό εγώ θα ακολουθήσω. Μη με εμποδίζεις, μη με σταματάς, είμαι φευγάτος, δεν γυρίζω πίσω. Είμαι φευγάτος, δεν γυρίζω πίσω. Φεύγω μακριά
τη μοίρα να ταμώσω κι ίσως μετά να ξαναρθώ. Χρέη παλιά πηγαίνω να πληρώσω κι ίσως μετά να ξαναρθώ. Μείνω στα παλιά, μη μ' απειλείς πως θα το μετανιώσω. Αν δεν ανοίξω τώρα τα φτερά, δεν θα έχω πια καρδιά για να σου δώσω. Δεν θα έχω πια καρδιά για να σου δώσω. Μακριά τη μοίρα να ταμώσω, ίσως μετά να ξαναρθώ. Χρέη παλιά πηγαίνω να πληρώσω, ίσως μετά να ξαναρθώ. Ξαναρθώ. Χρέη παλιά πηγαίνω να πληρώσω, ίσως μετά να ξαναρθώ. 1999. Η ευφυής, αν και τηλεοπτικής αισθητικής ταινία των Ρε Παπαθανασίου Safe Sex κόβει 1.500.000 εισιτήρια. Ο Τζίμις Πανούσης, ως παπάς σε κηδεία, κλείνει το μάτι σε όλη την χώρα και ο Χρήστος Δάντης διασκευάζει πολύ επιτυχημένα ένα ιταλικό τραγούδι του Αντριάνο Τσελεντάνο, 24.000 μπάτσι. Meravigliose, casi d'amore appassionate, solo baci chiedo a te, yeah, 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 yeah. Con 24.000 baci, così frenetico l'amore, in questo giorno di follia, ogni minuto è tutto mio. Meravigliose, casi d'amore appassionate, ma solo baci chiedo a te, yeah, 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 yeah. Con 24.000 baci, così frenetico l'amore, in questo giorno di follia, ogni minuto è tutto mio. Con 24.000 baci, tu mi hai portato alla follia, con 24.000 baci, ogni secondo è tutto mio. Con 24.000 baci, tu mi hai portato alla follia, con 24.000 baci, ogni secondo è tutto mio. 2003.
Η πιο πετυχημένη εμπορικά ελληνική ταινία είναι η Πολίτικη κουζίνα, με 1.600.000 εισιτήρια. Ο Τάσος Μπουλμέτης μας θυμίζει νοσταλγικά την ανατολίτικη ρίζα μας και σε μουσική Ευανθίας Ρεμπούτσικα και στίχους δικούς του, η Νατάσα Θεοδωρίδου τραγουδά «Στα λιμάνια ανάψανε φωτιές». Πες μου τι ζητάς στους σταθμούς που αγάπησες, ό,τι κι αν σου πουν, οι πηξίδες δείχνουν πάντα το βορειά. Αν δεν προδοθείς απ' τα χνάρια που αφήσες, δεν θα λυτρωθείς αν γυρίζεις στα λιμέρια της πληγής. Τα ντουμάνια στο τρένου τις γραμμές σου δείχνουνε το χθες. Θες δεν θες στα λιμάνια των φάρων οι ρηπές ανάψανε φωτιές. Αχ μην κλαις. Αν χαθείς ξανά στις καρδιάς των μαχάλα, κάπου εκεί κοντά μεθυσμένη περιμένει μια σκιά. Βάλσαμο γλυκό θα με δίπλα σου εγώ, χάρτης που διψώ το μελάνι της πορείας σου να πιω. Τα ντουμάνια στο τρένο τις γραμμές σου δείχνουνε το χθες. Θες δεν θες στα λιμάνια των φάρων οι ρηπές ανάψανε φωτιές. Αχ μην κλαις. Τα ντουμάνια στο τρένο τις γραμμές σου δείχνουνε το χθες. Θες δεν θες στα λιμάνια των φάρων οι ρηπές ανάψανε φωτιές. Αχ μην κλαις. 2019. Η νεότερη γενιά ανακαλύπτει τους μεγάλους δημιουργούς του προηγούμενου αιώνα. Στην ταινία «Ευτυχία», ο Άγγελος Φραντζής συστήνει στους νεοέλληνες την αμφιλεγόμενη προσωπικότητα της στιχουργού Ευτυχίας Παπαγιαννοπούλου. Ο Μίνος Μάτσας διασκευάζει το τραγούδι του Απόστολου Καλδάρα «Όνειρο απατηλό» με τη φωνή του Κώστα Τριανταφυλλίδη. Η πρώτη εκτέλεση είναι με τη φωνή του Σταμάτη Κόκοτα. Με ένα όνειρο τρελό, όνειρο απατήλο, ξεκινήσαμε κι οι δυο μας και στου δρόμου τα μίσα σβήσαν τα άστρα τα χρυσά ξαφνικά από τον ουρανό μας. Ποια μοίρα με ζηλεύει, ποιο μάτι φθό νερό και χάθηκε μια αγάπη προτού να τη χαρώ. Σαν πλοίο που ναυάγησε, σαν λουφαρό
που μάτισε στις λίμνης μέσα το ευτυχία από Βαγιανοπούλου. 2024. Οι νεότεροι βλέπουν το δημοφιλή καλλιτέχνη Χρήστο Μάστορα να ερμηνεύει κάποια τραγούδια του Στέλιου Καζατζίδη και μαγεύονται στην ταινία «Υπάρχω» του Γιώργου Τσεμπερόπουλου. Είμαι τη ζωή σου ο ένας, δεν με σβήνει κανένας. Κι αν με άλλους μιλάς κι ώρες γελάς, κατά βάθος πονάς, γιατί σκέφτεσαι εμένα. Είμαι και αρχή και φινάλε, και στη σκέψη σου βάλε πως αν κάνεις δεσμό μες σε λίγο καιρό θα χωρίσεις, γιατί θα υπάρχω εγώ.